Λόγο και ακολουθεί ο κύριος Παναγιώτης Αντωνακόπουλος και να ετοιμάζεται ο κύριος Αϊβαλιώτης Κωνσταντίνος μετά. Λόγο για 7 λεπτά, κύριε συνάδελφε. Κυρίες και κύριοι συνάδελφοι, όταν πριν από μερικά χρόνια πολλοί πολίτες σε παγκόσμιο επίπεδο, είτε από επαγγελματική ή επιστημονική ενασχόληση, είτε από κοινωνική ευαισθησία, έκρουαν τον κόδωνα του κινδύνου για την καταστροφή του περιβάλλοντος, για τις κλιματικές αλλαγές που επέρχονταν, για το φαινόμενο του θερμοκηπίου, για την τρύπα του όζοντος, για το φωτοχημικό νέφος, για την ερημοποίηση της υπαίθρου, κάποιοι την ίδια στιγμή τους κατηγορούσαν ως κινδυνολόγους, ως υπερβολικούς, ως γραφικούς. Δεν πέρασαν λίγα χρόνια όπου δυστυχώς ήρθε η επιβεβαίωση με τον τραγικότερο τρόπο, καθότι τα φαινόμενα αυτά ήδη τα βιώνουμε. Και βεβαίως, στη χώρα μας, τα φαινόμενα αυτά εξελίσσονται πιο γρήγορα, με μεγαλύτερη ταχύτητα, διότι ουσιαστικά η χώρα μας είναι περιβαλλοντικά ανοχήρωτη. Το νομοθετικό πλαίσιο σε πολλές των περιπτώσεων είναι ανύπαρκτο. Σε άλλες έχουμε περάσει από την από εκεί πλευρά. Υπερβολικό, γραφειοκρατικό, άρα αναποτελεσματικό. Η δημόσια διοίκηση είναι ανέτοιμη να απαντήσει στις σύγχρονες περιβαλλοντικές πιέσεις. Η περιβαλλοντική εκπαίδευση, η ευαισθητοποίηση και η ενημέρωση των πολιτών είναι ανύπαρκτη, με αποτέλεσμα να έχουμε ακραίο περιβαλλοντικό λαϊκισμό με το φαινόμενο NIMBY. Κανένας δηλαδή να μην θέλει το χιτά στη γειτονιά του, το βιολογικό καθαρισμό στη γειτονιά του, με αποτέλεσμα να παραμένει το περιβαλλοντικό πρόβλημα σε πολλές περιοχές της χώρας. Από την άλλη πλευρά, τα δάση είναι απροστάτευτα. Μπάτε σκύλια, λέστε. Ο καθένας κάνει ό,τι θέλει. Τη στιγμή που οι διάφοροι απατεώνες πλουτίζουν. Οι δασάρχες είναι τα απόλυτα αφεντικά και τα δασαρχεία ταλαιπωρούν τους πολίτες. Παράδειγμα, πάει ένας να κάνει μία επένδυση πράσινης ανάπτυξης, φωτοβολταϊκών στοιχείων, σε μία δασική περιοχή. Περιμένει 1 με 2 χρόνια για να πάρει την απάντηση. Έτσι δεν μπορεί να αναπτυχθεί η πράσινη οικονομία. Ποια όμως είναι η εγκληματική γραμμή παραγωγής, θα έλεγα, της καταστροφής των δασών? Ξεκινάμε με τους εμπρισμούς, πυρκαγιές. Στη συνέχεια οι διάφοροι επιτίδοι τρέχουν στα δασαρχεία για αποχαρακτηρισμό και εκεί αρχίζει το αλυσβερίσι. Στη συνέχεια πάνε στις πολεοδομίες για να βγάλουν παράνομες, νόμιμες ή ημινόμιμες άδειες. Και στο τέλος χτίζουν. Και αν τους πιάσει κανένας, θα πληρώσουν ένα μικρό πρόστιμο νομιμοποίησης του αυθαιρέτου και όλοι είναι ευχαριστημένοι. Αυτή είναι η κατάσταση. Όμως, το δάσος δεν το καταστρέφουν μόνο οι ιδιώτες, αλλά και το ίδιο το κράτος, στο όνομα των μεγάλων έργων υποδομής. Και εδώ, κύριε Υπουργέ, χρειάζεται μεγάλη προσοχή σε ό,τι αφορά την περιβαλλοντική εκτίμηση των μεγάλων έργων υποδομής. Ποιο είναι όμως το αποτέλεσμα για τη χώρα μας αυτής της κατάστασης? Ενώ η γεωμορφολογία της χώρας θα δικαιολογούσε ποσοστό δασοκάλυψης πάνω από 25%, πάνω δηλαδή από το μέσον όρο της Ευρωπαϊκής Ένωσης, δυστυχώς το ποσοστό δασοκάλυψης είναι κάτω από 20%. Εάν πάμε δε στα αστικά κέντρα, η κατάσταση είναι τραγική σε ό,τι αφορά την αναλογία πρασίνου ανακάτοικο. Στην Αθήνα, 7 τετραγωνικά μέτρα πρασίνου ανακάτοικο. Στη Θεσσαλονίκη, 5. Στην πόλη στην οποία ζω, την Πάτρα, 2,5%. Όταν την ίδια στιγμή το Λονδίνο, το Βερολίνο, ακόμα και η γειτονική Σόφια έχουν ποσοστό πρασίνου πάνω από 25 τετραγωνικά μέτρα ανακάτοικο. Ας δούμε τις περιβαλλοντικές επιπτώσεις και τις επιπτώσεις στο βιωτικό επίπεδο των πολιτών. Τι σημαίνει έλλειψη
ή καμένο δάσος. Καταρχάς, καταστροφή χλωρίδας και πανίδας. Πλήρη ερημοποίηση. Δεύτερον, μη δυνατότητα φίλτρανσης των αέριων ρυπαντών. Σημαίνει δηλαδή αυξημένη ατμοσφαιρική ρύπανση. Έχουμε προβλήματα διαβρώσεων και πλημμυρών. Και βεβαίως καταστρέφεται ο βασικός φυσικός πνεύμονας παραγωγής οξυγόνου, ενώ παράλληλα δεν δεσμεύεται το διοξείδιο του άνθρακα, που είναι ο βασικός ρυπαντής για το φαινόμενο του θερμοκηπίου. Είναι σαφές, κυρίες και κύριοι συνάδελφοι, ότι το παρόν νομοσχέδιο δεν λύνει όλα τα προβλήματα. Όμως αυτό δεν μπορεί να είναι άλοθη για να μην ψηφιστεί από την αντιπολίτευση. Διότι αν κάποιος θέλει πολιτικά να ερμηνεύσει αυτή τη στάση, θα πει ότι τελικά θέλουμε να παραμείνει η κατάσταση ως έχει. Δηλαδή στην αυθαιρεσία, στην υποβάθμιση του περιβάλλοντος και στην υποβάθμιση της ποιότητας ζωής των πολιτών. Διότι εδώ δεν ακούστηκε κάποιο σοβαρό επιχείρημα σε πολιτικό επίπεδο γιατί δεν πρέπει να ψηφιστεί το νομοσχέδιο. Βρίσκεται κάποιες ατέλειες. Βρίσκεται κάποιες παραλήψεις. Βεβαίως. Είπαμε ότι δεν λύνονται όλα τα προβλήματα σήμερα σε αυτό το νομοσχέδιο. Θα έρθουν και άλλες νομοθετικές πρωτοβουλίες της κυβέρνησης. Κλείνοντας, κύριε Πρόεδρε, θα ήθελα να πω ότι το νομοσχέδιο αυτό, εκτός από την περιοχή του λεκανοπεδίου της Αττικής, θα πρέπει να λάβει σοβαρά υπόψη σε ό,τι αφορά τις προτεραιότητες για όλες τις καμένες περιοχές των τελευταίων ετών, κύριε Υπουργέ. Υπάρχει η Ηλία, υπάρχει η Αιγιάλεια στην Αχαΐα, υπάρχει η Αρκαδία. Εδώ λοιπόν πρέπει, επειδή τα φαινόμενα είναι ίδια, οι επιπτώσεις είναι ίδιες. Άρα λοιπόν θεωρώ ότι πρέπει και για αυτές τις περιοχές να δοθεί προτεραιότητα μέσα από το παρόν νομοσχέδιο. Κλείνοντας, θα ήθελα να πω, κυρίες και κύριοι συνάδελφοι, ότι τα δάση μας δεν είναι διαπραγματεύσιμα ούτε εμπορεύσιμα. Είναι ο αέρας που αναπνέουμε και κυρίως είναι ο δείκτης υγείας και ποιότητας ζωής των πολιτών. Σας ευχαριστώ πολύ. Ευχαριστούμε πολύ τον Ανδρέα Τριανταφυλόπουλο. Ο βουλευτής Παναγιώτης Αντωνακόπουλος έχει το λόγο και ακολουθεί ο κύριος Κωνσταντίνος Αϊβαλιώτης. Μιλήσω από εδώ, κύριε Πρόεδρε. Μπορείτε. 7 λεπτάκια για σας από Κύριε Πρόεδρε, θέσεις. κύριε Υπουργέ, αγαπητοί